Βρισκόμαστε με έναν ποδοσφαιριστή από τη χρυσή φουρνιά της ΑΕΚ. Ο λόγος για τον Ανδρέα Βλαχομήτρο. Ανδρέα, καλησπέρα. Γεια σας. Βρίσκεσαι 4 χρόνια στην ΑΕΚ, Ανδρέα. Θέλω να μου πεις τις πρώτες σου εικόνες, εμπειρίες από αυτό που ζεις. Γεια σας. Εγώ ήρθα όταν προπονητής ήταν ο Μιχάλης ο Βλάχος. Ήταν αυτός ο οποίος με έφερε στην ομάδα. Έτσι άρχισα στην ΚΑΠΑ 16 τότε να κάνω τα πρώτα μου βήματα. Ήταν μια δύσκολη χρονιά τότε για την ΑΕΚ, καθώς η ομάδα εκείνο τον χρόνο υποβιβάστηκε και στη ΓΑΜΑ Εθνική. Βέβαια με τα χρόνια, όσο περνούσε ο καιρός, με τη νέα διοίκηση η ομάδα άρχισε να βρίσκει τα πατήματά της. Βλέπουμε όλοι πόσο υγιής είναι πλέον. Έτσι και εγώ μέσα από αυτή άρχισα να παίρνω τις ευκαιρίες μου σιγά σιγά και να παίζω αυτό και να κάνω καλά αυτό που κάνω. Σε είδαμε σε κάποια παιχνίδια σε ΓΑΜΑ Εθνική, σε κάποια φιλικά. Σου έδωσε ευκαιρίες τότε ο Τραϊανός Δέλλας, έδειξες κάποια στοιχεία, ο κόσμος σε χειροκρότησε. Τι έχεις να πεις για όλο αυτό που έζησες? Εντάξει, σίγουρα όταν έφυγα από το σπίτι μου και από την οικογένειά μου, ήταν το όνειρό μου να καταφέρω να παίξω μπάλα στην ΑΕΚ. Να σας πω την αλήθεια, δεν πίστευα ποτέ πως θα φτάσω σε αυτό το σημείο, να παίζω μπροστά σε 20.000 κόσμος μέσα στο ΆΚΑ, με τη φανέλα της ΑΕΚ, με μια φανέλα που έχουν φορέσει τεράστιοι παίχτες. Αλλά τα κατάφερα και είμαι πολύ χαρούμενος μόνο και μόνο για αυτά που έχω καταφέρει ήδη και έχω κάνει. Καθώς δεν φανταζόμουν ποτέ πως θα φτάσω σε αυτό το σημείο. Έχεις άποψη για τον Τραϊανό Δέλλα, τι άνθρωπος είναι, τουλάχιστον τι σας έχει πει, τι σας έλεγε τότε? Σίγουρα ήταν για μένα ίσως ο καλύτερος προπονητής που έχω δουλέψει μέχρι τώρα. Ήταν όχι μόνο καλός προπονητής, ήταν καλός άνθρωπος. Ήταν αυτός ο οποίος μου έδωσε και τις ευκαιρίες να παίξω για την ΑΕΚ και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Με τον νυν τεχνικό της ΑΕΚ, Γκουστάβο Πογιέτ, έρχεται, σας βλέπει, σας παρακολουθεί ή τουλάχιστον μαθαίνει κάποιες λεπτομέρειες από εσάς, από τον Μπράνκο Μιλοβάνοβιτς ή κάποιον άλλον άνθρωπο που έχετε στις Ακαδημίες της ΑΕΚ? Εντάξει, πιστεύω πως σίγουρα μαθαίνει, αλλά βέβαια γι' αυτό είναι αρχή ακόμα. Τώρα ήρθε στην ομάδα. Θέλει να δει γι' αυτό όλους αυτούς τους παίκτες οι οποίοι βρίσκονται στο ρόστερ και ακόμα δεν έχουμε έρθει εμείς οι μικροί, να το πω έτσι, στην πρώτη ομάδα για να μας δει από κοντά. Στην K20 υπάρχει μια σημαία της ΑΕΚ στο μπάγκο της, Στέλιος Μανολάς. Τι σας λέει, σας συμβουλεύει, πώς σας συμβουλεύει, πώς κινείστε στο γήπεδο? Πες μας έτσι 2 λόγια για όλο αυτό που ζεις. Σίγουρα, ο κύριος Στέλιος είναι υπήρξε ένας τεράστιος παίχτης, η σημαία της ΑΕΚ όπως είπατε κι εσείς. Εμείς από εκεί και πέρα προσπαθούμε να ακούμε το κάθε τι που μας λέει, να το παίρνουμε για μας, γιατί θέλει το καλύτερο για μας. Και αυτό. Νομίζω ότι θα είναι καλό να αναφερθούμε και στον Άκη Ζήκο. Πέρασε και αυτός από τις Ακαδημίες της ΑΕΚ, ήταν ο άνθρωπος που οργάνωσε ένα πλάνο, το οποίο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Θέλω να μας πεις 2 κουβέντες για τον Άκη Ζήκο. Εντάξει, ο κύριος Άκης ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε φτάσει και είχε παίξει μέχρι και σε τελικό Champions League. Οπότε προσωπικά εγώ κάθε φορά που έμπαινε στα αποθητήρια και μας μιλούσε από μόνος του, δηλαδή θαύμαζε τον τρόπο με τον οποίο σου μίλαζε. Ήταν τόσο διαπεραστικός σε εμάς τους νέους. Βλέπουμε τη φετινή σεζόν να έχεις κάνει ένα εξαιρετικό πρωτάθλημα με την K20. Βρίσκεσαι στον πίνακα των σκόρερ πρώτος μαζί με τον Αντώνη Κυριαζή. Στόχος της φετινής σεζόν ποιος είναι? Εντάξει, εγώ πάντα προσπαθώ να βοηθάω την ομάδα μου. Τώρα είτε θα σκοράρω, είτε θα δώσω μια assist, είτε πάντα προσπαθώ να βρίσκομαι σε καλή μέρα. Τώρα το σημαντικό για μας είναι να παίρνουμε τους 3 βαθμούς και να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Γιατί μέσα από την ομάδα και από το πόσο καλά θα πάει η ομάδα εξαρτάται και το πόσο καλά θα συνεχίσουμε να πηγαίνουμε και εμείς οι ίδιοι. Ο καθένας ξεχωριστά. Άρα στόχος της ΑΕΚ της K20 είναι να τερματίσει όσο ψηλότερα γίνεται. Μπορεί κάτι παραπάνω? Σίγουρα. Ο στόχος της ΑΕΚ, εγώ τουλάχιστον το αντιλαμβάνομαι έτσι, ότι από την K10 μέχρι την K20 και την πρώτη ομάδα η ΑΕΚ πρέπει να βγαίνει πρώτη, όχι απλά να πρωταγωνιστεί. Γιατί απλά είναι η ΑΕΚ. Υπάρχει και ένας άλλος άνθρωπος στις Ακαδημίες της ΑΕΚ, Μιχάλης Μητροτάσιος. Πώς σας συμβουλεύει? Εντάξει, ο κύριος Μιχάλης είναι πιο πολύ να μας μιλήσει για αυτά που έχουμε καλά, για αυτά που πρέπει να βελτιώσουμε. Είναι πάντα δίπλα μας, στις προπονήσεις, κάθε μέρα κοντά μας. Στόχος σου είναι να έρθεις να αγωνιστείς, μάλλον να ξαναφορέσεις την φανέλα της ανδρικής ομάδας? Εννοείται. Προσωπικά ο στόχος μου είναι μια μέρα να κατακτήσω τα πάντα με αυτή τη φανέλα, όχι απλά να την ξαναφορέσω. Υπάρχει όμως μια στεναχώρια. Εδώ στην Ελλάδα δεν δίνουν πολύ βάση στις ακαδημίες, όχι μόνο της ΑΕΚ και γενικά σε όλες τις ελληνικές ομάδες. Σε πικραίνει αυτό? Εντάξει, αυτό δεν θα μπορούσε να υπάρξει όμως σαν δικαιολογία. Πάντα πρέπει να μάχεσαι, μέρα με τη μέρα να γύρισαι καλύτερος και πιστεύω ότι ο καθένας θα βρει το δρόμο του και θα πάρει τις ευκαιρίες του, άμα αξίζει. Θέλω να μου πεις, είστε μια χρυσή φουρνιά, εγώ θα έλεγα.
στην ΚΑΠΑ 20 της Ένωσης κάποιους ποδοσφαιριστές που έχεις ξεχωρίσει εσύ, κάποιους συμπαίκτες σου που νομίζεις ότι μπορούν να κάνουν το βήμα παραπάνω, διότι πρόσφατα υπογράψατε κάποιοι ποδοσφαιριστές και επαγγελματικό συμβόλαιο, εσύ ειδικά για 4 χρόνια. Εντάξει, δεν θα ήθελα να ξεχωρίσω κάποιον συγκεκριμένα. Πιστεύω ότι είμαστε ένα ρόστερ με 25 παιδιά, τα οποία και 25 θα μπορούσαμε να παίξουμε στην ΑΕΚ. Έτυχε και γίναμε εμείς πρώτοι. Πιστεύω ότι θα υπάρξουν και άλλα παιδιά στη συνέχεια. Από τους αντιπάλους, αφού δεν θέλεις να πεις για την ομάδα σου, από τους αντιπάλους υπάρχουν? Εντάξει, αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός βρίσκεται πρώτος, έχει μια πολύ καλή ομάδα. Υπάρχουν πολύ καλοί παίχτες. Τώρα συγκεκριμένα δεν ξέρω κάποιον που θα ξεχώριζα. Γήπεδο πας? Πάω συνέχεια. Ο ΆΚΑ και στα εκτός? Στο ΆΚΑ, γιατί συνήθως όταν παίζει η ΑΕΚ, εμείς παίζουμε και εμείς την ίδια μέρα. Οπότε, άμα είναι στο ΆΚΑ, μπορώ να πάω. Ενώ, άμα είμαστε εκτός, πρέπει να γυρίσουμε με το αεροπλάνο πιο νωρίς. Μια άτυχη στιγμή που σου έχει τύχει, σας έχει τύχει σαν ομάδα, όχι μόνο στον αγωνιστικό χώρο, αλλά και γενικά σε μια αποστολή που φεύγετε? Για μένα προσωπικά μέχρι τώρα η πιο άτυχη στιγμή από όλες ήταν η ήττα από τον Ολυμπιακό. Έκανα να κοιμηθώ 4 βράδια. Δηλαδή δεν μπορούσα να χωνέψω, χάναμε και ήθελα να εξαφανιστώ από το γήπεδο. Μιλάς για τη φετινή ήττα? Ναι, για τη φετινή. Και κάτι ευχάριστο? Για μένα η πιο ανατριχιαστική στιγμή ήταν το γκολ που κατάφερα να πετύχω στη ΓΑΜΑ Εθνική κοντά στον Παναξιακό με τον κύριο Δέλα τότε. Δεν ήξερα καν πώς να το πανηγυρίσω. Χιλιάδες συναισθήματα, ο κόσμος όρθιος να χειροκροτεί, δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Από τότε πώς έχεις διαχειριστεί αυτή την κατάσταση? Εντάξει, προτιμάω να μένω με το κεφάλι χαμηλά και να συνεχίζω να δουλεύω. Γιατί όπως ξέρετε η διάρκεια είναι αυτή που κρίνει ένα ποδοσφαιριστή και ακόμα είμαι πολύ μικρός και δεν έχω καταφέρει να φτάσω εκεί που θέλω. Στο λέω αυτό γιατί αρκετοί ποδοσφαιριστές είναι, ας το πούμε έτσι λαϊκά, που καβαλάνε το καλάμι. Εσύ να φανταστώ δεν το έχεις κάνει, τουλάχιστον και στην επικοινωνία που είχαμε και μέσω τηλεφώνου μου φάνηκε σε ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Όχι, έτσι είμαι και στη ζωή μου, έτσι μου έχουν μάθει και από την οικογένειά μου. Πάντα είχαν το κεφάλι χαμηλά, πάντα να δουλεύω, ποτέ να μιλάω πολλά και να δείχνω αυτά που έχω μέσα στο γήπεδο. Βρισκόμαστε στη Νέα Φιλαδέλφια. Λίγα μέτρα πιο κάτω είναι το οικόπεδο που βρισκόταν το Νίκος Γκούμας. Θέλεις να φτιαχτεί το γήπεδο η Αγία Σοφιά, όπως την έχει ονομάσει ο Δημήτρης Μελισσανίδης, και να φορέσεις τη φανέλα της ΑΕΚ να αγωνιστείς σε αυτό το γήπεδο? Εννοείται. Κάθε αεκτζής πιστεύω εύχεται να γίνει το γήπεδο, γιατί είναι το σπίτι της ΑΕΚ και εκεί πέρα που πρέπει ξανά να βρεθεί. Ο κόσμος όλος θέλει να βρεθούμε και πάλι εκεί και εννοείται πως θέλω να παίξω μέσα στο γεμάτο Νίκος Γκούμας. Μαθαίνουμε ότι κάποιοι συμπαίκτες σου, τουλάχιστον αυτό ανέφερε το ρεπορτάζ, είχαν προτάσεις από ομάδες του εξωτερικού. Σε σένα έχει έρθει αυτή η πρόταση, έχει χτυπήσει η πόρτα να σου πούν ότι ενδιαφέρεται η τάδε ομάδα για τον Βλαχομήτρο? Υπήρχε ένα διάστημα πέρσι, ειδικά μετά από τις καλές εμφανίσεις, οι οποίες υπήρξαν ομάδες οι οποίες, ειδικά από Ιταλία, που θέλανε να με δούνε. Βέβαια, εγώ τουλάχιστον πήγαινα για πέρσι, ήμουν τόσο χαρούμενος που βρίσκομαι στην ΑΕΚ και συνεχίζω να είμαι τόσο χαρούμενος που δεν κοιτάω να φύγω από την ομάδα. Θέλω να παίξω μπάλα στην ΑΕΚ και μόνο αυτό. Μπορείς να μας πεις ποιες ομάδες ήταν? Εντάξει, τώρα τι να σας πω συγκεκριμένα, δεν θα ήθελα να αναφερθώ. Ωραία. Τον ελεύθερο σου χρόνο πώς τον περνάς, και αν υπάρχει βέβαια? Κοιτάξτε, εμείς επειδή μένουμε στα Σπάτα, στο σπίτι της ομάδας, και βρισκόμαστε κοντά στο γήπεδο, εγώ έχω ζητήσει και κάποια από τα πρωινά, γυμναστήριο, δηλαδή και στον ελεύθερο μου χρόνο προσπαθώ να τον περνάω κοντά σε αυτό και να συνεχίζω να βρίσκομαι και να γυμνάζομαι καθημερινά παραπάνω. Δεν σε εγκλωβίζει όμως αυτό σαν άνθρωπο να, ας το πούμε, ανοίξει λίγο τους ορίζοντες σου και σε κάτι άλλο? Κοιτάξτε, σίγουρα πρέπει να κάνεις και κάτι άλλο. Λίγο το διάβασμα, λίγο μια άλλη σχολεία, αλλά όταν έχεις κάποιους στόχους δεν φτάνει μόνο αυτό. Δηλαδή, μια ώρα προπόνηση που κάνεις καθημερινά. Δηλαδή, θέλει κάτι παραπάνω για να καταφέρεις να πετύχεις και το κάτι παραπάνω που θες. Για να περάσουμε και στο κοινωνικοπολιτικό κομμάτι της χώρας μας, βιώνουμε μια κρίση, τα πράγματα δεν πηγαίνουν τόσο καλά. Εσύ σαν νέος άνθρωπος, νέος ποδοσφαιριστής, πώς το βιώνεις? Εντάξει, σίγουρα τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Βλέπουμε καθημερινά ότι ο κόσμος πεινάει, δεν υπάρχουν δουλειές, χιλιάδες άνεργοι. Αλλά πιστεύω ότι η Ελλάδα θα βρει τα πατήματά της και θα επιστρέψει εκεί που πρέπει. Το λέω αυτό διότι πρόσφατα κάνατε κι εσείς ένα κοινωνικό έργο, πήγατε, μοιράσατε κάποια δώρα, κάποια χαμόγελα έτσι, σε κάποια παιδιά. Πώς ήταν τα συναισθήματα?
Κοιτάξτε, αυτή είναι η εικόνα που θέλει να βγάλει η ΑΕΚ και αυτή είναι η μεγάλη ΑΕΚ. Δηλαδή, εμείς πήγαμε σε ένα ίδρυμα, στο Σκιαρίδιο Ίδρυμα, το οποίο είναι παιδάκια τα οποία έχουν προβλήματα νοημοσύνης, να το πω έτσι. Αλλά προσπαθείς δίνοντας αγάπη και κάποια δώρα όπως εμείς πήγαμε να τα κάνεις να νιώσουν, πώς να σου το πω, την αγάπη σου και να νιώσουν χαρούμενα. Είχες πει παλαιότερα ότι πρότυπός σου είναι ο πατέρας σου ως ποδοσφαιριστής, ως άνθρωπος. Συνεχίζεις να τον πιστεύεις? Συνεχίζω να το πιστεύω. Ο πατέρας μου ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έτρεχε πάντα για μένα, να το πω έτσι. Με βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή ήταν πάντα δίπλα μου και στα καλά και στα κακά. Και όταν ακόμα δεν είχα γίνει κάτι, πίστευε όσο κανένας άλλος σε μένα και ήθελε να πετύχω. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γι' αυτό. Τι να πω, είναι ο πατέρας μου. Η οικογένειά σου πώς έχει δεχθεί όλο αυτό ότι παίζει ο γιος μας στην ΑΕΚ ή και οι λοιποί συγγενείς? Να σας πω, όταν ήμουν μικρός, επειδή ο παππούς μου και η οικογένειά μου είναι προσφυγική οικογένεια, ο παππούς μου πάντα θα τον έβρισκες να διαβάζει μια εφημερίδα για την ΑΕΚ. Δηλαδή, ειδικά την ώρα κάθε πρωί, εκεί με την εφημερίδα του. Πάντα από μικρός να μου λέει για τον μεγάλο Μπάγεβιτς, τον οποίο τον αγαπάει αφάνταστα, για τον Μαύρο, μια ζωή δηλαδή με είχε λέγοντάς μου για την ΑΕΚ. Δηλαδή, κάθε φορά που κατέβαινα κάτω στο σπίτι του παππού μου, είχε δηλαδή μάθημα για την ΑΕΚ. Κάτι έτσι χαρακτηριστικό που σου έχει μείνει? Θυμάμαι ότι μου έλεγε όταν είχα πρωτοέρθει εγώ στην ΑΕΚ να πάω να βγάλω μια φωτογραφία με τον Μπάγεβιτς. Τον αγαπούσε και πάντα με ήθελε να είμαι σαν κι αυτόν να γίνω μια μέρα. Είναι όμως ένας άνθρωπος ο οποίος, ας το πούμε, δίχασε τον κόσμο της ΑΕΚ όταν έφυγε για τον Ολυμπιακό. Τότε άλλαξε κάτι μέσα του? Εντάξει, όχι. Πιστεύω ότι το ποδόσφαιρο είναι επαγγελματικό. Σίγουρα ο κύριος Μπάγεβιτς επέλεξε αυτό που πίστεψε αυτός καλύτερο. Και έτσι πιστεύω ότι είναι το ποδόσφαιρο στις μέρες μας. Μέσα σου άλλαξε κάτι γι' αυτό? Όχι, εννοείται πως όχι. Πάντα τον θαύμαζα και πάντα θα συνεχίσω να θαυμάζω. Όπως και τον κύριο Θωμά. Να φανταστώ το Μαύρο έτσι όπως. Κάποιος ποδοσφαιριστής τώρα από την ανδρική ομάδα της ΑΕΚ που έχει ξεχωρίσει σε αυτή την χρονική διάρκεια που βρισκόμαστε? Εντάξει, υπάρχουν πάρα πολύ καλοί παίχτες με απίστευτη τεχνική, απίστευτα μυαλά. Όπως ο Μπανανότε πλέον. Αλλά εγώ αυτός που θαυμάζω είναι πάρα πολύ ο Πέτρος ο Μάνταλος. Και μια τελευταία ερώτηση, ένα μήνυμα στον κόσμο της ΑΕΚ? Σίγουρα, ο κόσμος της ΑΕΚ πέρασε πολύ δύσκολα καθώς η ομάδα έπεσε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αλλά πιστεύω ότι τα καλύτερα έρχονται και θα ξαναδούμε την ΑΕΚ να παίρνει πρωταθλήματα μέσα στο γήπεδο της. Αντρέα, σου ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.